να πω κάτι αξιοσημείωτο, ότι δεν χρειάστηκε καν να τα πιέσουμε για να τραγουδήσουμε. Αυτό για μένα είναι νίκη. Δηλαδή είπα, θέλετε να τραγουδήσουμε, να κάνουμε μια προσπάθεια, να καταφέρουμε εκεί πάνω όλοι. Ναι, λέω πώς θέλετε. Σηκώσαν όλοι χέρια και τρελαθήκαμε. Λέμε, αυτή είναι η χαρά μας. Αυτό είναι το μέλλον μας. Άιντε τσε παραπέτανε, άιντε τσε παραπέτανε, ψηλά σαν πουρανιά ουγια μαναμάν, ουγια μαναμάν. ψηλά σαν πουρανιά ουγια μαναμάν, ουγια μαναμάν. Είσαι τζαγία κόκκινα, είσαι τζαγία κόκκινα και το κουδούκνα τα βρών ουγια μαναμάν, ουγια μαναμάν. Και το κουδούκνα τα βρών ουγια μαναμάν, ουγια μαναμάν. Άκησο πέραν το ρασί, άκησο πέραν το ρασί, ζω πέραν κι απέλατε ουγια μαναμάν, ουγια μαναμάν. ζω πέραν Κι απέλατε ουγια μαναμάν, ουγια μαναμάν. Στον πολέμο τραντελένας, στον πολέμο τραντελένας, τύπον του παλικαριού για μαναμάν, για μαναμάν. Τύπον του παλικαριού για μαναμάν, για μαναμάν. Εκ μέρους των παιδιών και του συλλόγου σας ευχαριστώ πάρα πολύ.